Αλλά όπου πηγαίναμε για κρέας ή για πίτσα στο σπίτι, γιατί μια ωραία Ναι, μπυρίτσα με ναι, την ναι, πίτσα ναι, είναι μια χαρά. ναι. Μια ωραία μπυρίτσα με την πίτσα είναι μια χαρά. Από εδώ Αλέξης. Από εδώ ο Θανάσης. Θα σας κάνουμε παρεούλα στο YouTube με βίντεο. Συζητήσεις κυρίως για μπύρες. Θα δοκιμάζουμε κιόλας και θα τις συγκρίνουμε. Με τι θα ασχοληθούμε σήμερα? Σήμερα λόγω του Oktoberfest θα ασχοληθούμε με Hefeweizen, όπως τη λένε οι Γερμανοί. Hefeweizen τη λέμε εμείς. Τι γίνεται τον Οκτώβριο δηλαδή? Η Hefeweizen, ο συγκεκριμένος τύπος ας πούμε, μπύρας, είναι η καθαρή βαβαρέζικη μπύρα την οποία τη λέμε λευκή στην Ελλάδα ή Weiss. Τώρα τη Weiss τη θεωρούμε πιο βαριά μπύρα. Νομίζω στα 5,6 μπορούμε να δούμε κιόλας. Εδώ έχουμε τη Βεργίνα. Αυτή λοιπόν η μπύρα Ναι. έχει κάτι ενδιαφέρον τώρα για να σου πω κιόλας. Σου αρέσει η σειρά το Tekken? Δεν ξέρεις ποιο είναι. Δεν πρέπει να ξέρω καν ποιο είναι. Κάτι Οι μου θυμίζει ταινίες του τώρα. Tekken με τον... πώς το λένε? Με ποιο λες τώρα? Με τον Βαντάμ. Όχι με τον Van Damme, με τον... Με τον άλλο με την κοτσιδούλα που λες. όχι μωρέ, με τον Liam Neeson. Τι να σου πω τώρα, ποιο να... Είναι με τον Liam Neeson η Ναι. σειρά στην οποία Πρέπει να έχω δει τώρα Ε, εγώ, απλά δεν θυμάμαι. απαγάγαν την κόρη του κάποιοι Αλβανοί κακοποιοί στη Γαλλία, στο Παρίσι για να την πουλήσουν Μάλιστα. για εμπόριο λευκής σαρκός και όλα Θα το δω αυτά. σήμερα, μη στεναχωριέσαι. θα το Ωραία. ψάξω. Όταν το δεις αυτό, σε κάποια στιγμή ο Liam Neeson τους ανακαλύπτει. Ναι. Δηλαδή τους Αλβανούς, το κρυσπί και τους Ναι, πούνε αυτά, ναι. με τις, τέλος πάντων, στη ροή της ταινίας και πηγαίνει στο Rue de Paradis. Είναι μια οδός αυτή. Ναι. Στην οδό αυτή μπαίνει μέσα στο κρυσφύγετό τους και προσπαθεί τώρα να πάρει λίγο πληροφορίες, να δει ποιος είναι αυτός ουσιαστικά ο οποίος πήρε την κόρη του από αυτούς. Πάνω στο τραπέζι λοιπόν έχουν κουτάκια μπύρας τα οποία είναι βεργίνα. But if you don't, I will look for you. I will find you. And I will kill you. Εγώ πάντως την πήρα την Βεργίνα, την γνώρισα στο περίπτερο. Δηλαδή, Στο κουτάκι φαντάζομαι. στο κουτάκι, γιατί μέχρι πριν, ας πούμε, μέχρι το 9, μέχρι το 10, επειδή βγαίναμε και πιο συχνά έξω, θα υπήρχαν άλλες μπύρες, Amstel, Heineken κτλ. Και η Βεργίνα θεωρούνταν από τις φτηνές μπύρες. Ήταν φθηνή και δεν ήταν μόνο αυτό που ήταν φθηνή. Επειδή έγινε κάποιος πόλεμος νομίζω από Μπράβο. την εθνική ζητοπία, Μπράβο. είχε καθίσει Εγώ- πολύ μπύρα και είχε οριμάσει ωραία και ήταν πολύ Ναι. γευστική. Και δεν ξέρω, λόγω της κρίσης που είχε δημιουργηθεί, δεν ξέρω, όλοι είχαν γενικώς περίεργες τάσεις, περίεργες ιδέες και δεν θα ξεχάσω το σκηνικό ότι ο κόσμος άρχισε να γυρνάει και να λέει, ξέρεις κάτι, στηρίζουμε κάτι που είναι ντόπιο, ας πούμε, την Κομοτηνή. Και αρχίσαν όλοι ξαφνικά να πίνουν Βεργίνα. Ενώ δεν υπήρχε λόγος, δηλαδή ούτε στα μαγαζιά το έβλεπες να ζητάνε Βεργίνα. Έβλεπες την πράσινη, άλλες μάρκες. Ναι, Και στην εθνική Ναι, ζητοπία. ακριβώς. Και ξαφνικά έγινε ένα τελείως γύρισμα και ο κόσμος
άρχισε να λέει στηρίζω τα προϊόντα που είναι κοντά μας. Ναι. Και έτσι η Βεργίνα πήρε πολύ γρήγορα, ανέβηκε και μπόρεσε και μπήκε μετά στα μαγαζιά. Και τότε δεν είχε άλλες ποικιλίες, νομίζω ήταν μία. Τουλάχιστον ήταν μία αυτή που γνωρίσαμε εμείς. Μπράβο. Με το Blade με την μπράβο, αυτή που ναι. σου λέω που εμφανιζόταν και στην ταινία. Λοιπόν, η λευκή είναι μια μπύρα που ταιριάζει Ναι. με κρεατικά και με μαλακά κρεμόδι τυριά. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο ταιριάζει πάρα πολύ στη δικιά μας την δίαιτα, γιατί τρώμε μπόλικο κρέας, Μπράβο. σαν Έλληνες, και από τυριά μάτσο τα κρεμόδι, ιδίως η φέτα. Οπότε ανοίγουμε εδώ πέρα την Berliner Weiss. Step 1. Weißbierglas schräg halten 30 Ringel und 3/4 voll machen. Step 2. Hefe mit kreisenden Bewegungen vom Flaschenboden lösen. Step 3. Die verbleibende Hefeessenz gleichmäßig am oberen Ende des Glases verteilen. Όπα. Νάτος. Άρχισε Μπόλικος. και Μυρίζει. να μυρίζει, να βγαίνει το άρωμα. Όπα. Οκ. Έχει ακόμη πολύ μπύρα μέσα, Ναι. γι' αυτό Ναι, αυτό Δεν γίνει- στην δεν ουσία σε γίνει πιο μικρή ποσότητα. τώρα ας πούμε σε σένα θα κάτσει λίγο παραπάνω αφρός. Ωραία. Κάνουμε σε σένα. Δεν έβγαλε πολύ, αλλά λογικά κοιτάξτε δηλαδή πόσο αφρό έχει αφήσει μέσα στο μπουκάλι. Και κοιτάξτε το χρώμα της. Είναι το αφιλτράριστο, η μαγιά και το σταρένιο. Σε αφιλτράριστο. Δεν βλέπεις. Λοιπόν, υποτίθεται ότι αυτή είναι λίγο πικρή μπύρα, έτσι. Άντε, γεια μας. Άντε, γεια μας. Γεμάτη γεύση, έτσι. Γεμάτη. Κάτι σε φρούτο βγάζει, έτσι. Μμμ. Δεν είναι όπως οι μπύρες που είναι σαν νερό. Πλέον χάνει τη γεύση τελείως. Σου βγάζει καθόλου. Εμένα, παρόλο που Νομίζω είναι... η Βεργίνα γενικά βγάζει μια πίκρα, αυτή δεν τη βγάζει το τέλος. Α, τώρα τη βγάζει λιγάκι. Έχει Σε αφήνει πίκρα. λιγάκι όταν φεύγει ο φρός. Για να δοκιμάσουμε και ένα Bradford μαζί με την πυρίζα. Πώς θα πάει δηλαδή με το λουκάνικο. Είναι νόστιμη. Μμμ. Νόστιμη πύρα. Πάντως είναι μια γεύση η οποία για να πιεις δηλαδή όλη την πύρα δεν είναι ότι φεύγει αυτή η γεύση. Όπως άλλες μπύρες, δηλαδή ξεκινάς να πίνεις την πύρα και μετά από λίγο το συνηθίζει ο οργανισμός και πίνεις την πύρα σαν να μην είναι τίποτα. Έτσι, ενώ σε κάθε γουλιά έχεις την ίδια πλούσια γεύση. Αυτή η Paulaner λοιπόν, αυτό που έχει είναι ότι την έχουμε μάθει τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ στην Ελλάδα, έτσι. Ναι. Γιατί υπάρχει πάρα πολύ στα καταστήματα. Η Paulaner λοιπόν είναι η top, η νούμερο 1 commercial Hefeweizen λευκή δηλαδή μπύρα. Ωραία, πολύ ωραία. Έχει και λίγο διαφορετικό χρώμα, έτσι. Ναι, θα τα συγκρίνουμε λίγο. Θα τα συγκρίνουμε κιόλας. Ενώ το χρώμα της Βεργίνας είναι Πιο ανοιχτό. πιο ανοιχτό Ναι. και πώς το πω, στο μουσταρδί, αυτό είναι πιο πορτοκαλί προς το καφέ. Και φαίνεται λίγο πιο καθαρή σαν πύρα. Λίγο πιο καθαρή. Ενώ στην άλλη δεν υπάρχει. Δεν έχει καμία σχέση. Δεν είναι τόσο βαριά. Εντάξει, ναι. Ναι. Πόσο είναι το αλκοόλ του? 5,5. 5,4 ήταν στην ναι. Ελλάδα. Τίποτα. Η διαφορά είναι πολύ μικρή. Για να δούμε. Βγάζει λίγο αφρό. Βγάζει αφρό, ναι. Έχει ωραίο λευκό αφρό. Είναι κάτασπρος ο αφρός, έτσι. Ωραία, λέμε για το χρώμα.
Η διαφορά είναι αυτή. Άντε, γεια μας. Γεύση. Πολύ πιο ελαφριά. Δεν το συζητάμε. Εν τω μεταξύ Στη είναι και γεύση. στη γεύση, ναι. Είναι λίγο πιο γλυκιά. Είναι πιο πικρή. Παίζει πιο πολύ πίκρα, νομίζω. Δεν ξέρω, πάντως χάνεται η γεύση της πίσω από τη γεύση της Βεργίνας. Η Βεργίνα είναι πάρα πολύ έντονη. Λες, Εμένα μου βγάζει μια πίκρα, ας πούμε, αυτή, περισσότερο. Ίσως στο τέλος. Πάντα στο τέλος. Ο αφρός πάντως είναι πολύ πλούσιος. Είναι απολαυστικός ο αφρός. Δεν ξέρω αν δοκιμάσεις τον αφρό. Είναι πιο απολαυστικός από της Βεργίνας. Είναι εννοώ ότι πιο... πιο smoothie, είναι σαν πιο... Ναι. ναι. Αλλά είναι πιο πικρή. Και ξέρω, ας πούμε, πολλοί που... και τα παιδιά που μας βλέπουν, όταν θέλουν να πιούν μια μπύρα, τους αρέσει αυτή η πικράτα που βγάζει η μπύρα. Και εμένα μου αρέσει αυτή. Εμένα όμως προσωπικά δεν μου αρέσει. Είδες, Ναι. οπότε θα, Ναι, εγώ τρελαίνομαι γι' θα αυτό. γίνει ωραίο το... Ναι. Πώς το λένε, η Γι' κόντρα μας αυτό εδώ πέρα. προφανώς θεώρησα ότι εκείνη, γιατί μ' αρέσει και η Βεργίνα είναι πιο έντονη, μ' αρέσει αυτή η πίκρα να είναι έντονη. Όμως, εμένα μου φαίνεται ότι είναι πιο έντονη εδώ πέρα η πίκρα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Λες να μας πειράζει τώρα κιόλας που έχουμε δοκιμάσει τη Βεργίνα πρώτα. Θα σου πω. Εν τω μεταξύ πίνω συνέχεια αφρό και ο αφρός τους είναι πάρα πολύ ωραίος. Τώρα βγάζει μια πίκρα, δηλαδή τη νιώθω μέχρι το στομάχι. Να σου πω την αλήθεια τώρα, επειδή για την Paulaner είχα ακούσει πολύ καλά λόγια, περίμενα ότι η Paulaner θα ήταν αρκετά ιδιαίτερο. καλύτερο. Όχι, αρκετά καλύτερη. Ναι. Σαν γεύση. Δηλαδή, ξέρουμε εντάξει ότι η μπύρα είναι βαβαρική, η Paulaner είναι μπύρα από τη Βαβαρία. Έτσι, Ναι. η εισαγωγή γίνεται εδώ, αλλά εισαγωγέας. Βλέπεις ότι είναι εισαγωγέας. Η μπύρα φτιάχνεται στη Γερμανία, στο Μόναχο. Οπότε, Κοίταξε, είναι και τι θέλει ο καθένας, έτσι. Δηλαδή, εγώ θέλω μια μπύρα με έντονη γεύση. Άλλος θέλει μια μπύρα η οποία να είναι πιο άπαλη η γεύση της. Άσχετα αν είναι και οι δύο πικρές, έτσι, να μην τον επηρεάζει τόσο. Γενικώς αυτοί που πίνουν αλκοόλ, τους αρέσει να υπάρχει μια έντονη γεύση, ακόμα και στην μπύρα. Έτσι, θέλω εγώ να νιώθω ότι είναι και σαν ποτό. Έτσι, ναι. γιατί κυρίως ένας νευρικός άνθρωπος που παίρνει το ποτό θέλει να το πιει μονορούφι στην ουσία. Όπως γίνεται στις μπύρες, και κυρίως με φαγητό, οι οποίες έχουν πολύ ελαφριά γεύση, την πίνει σαν νερό. Ενώ μπύρες που έχουν μου έρχονται πολλές στο μυαλό τώρα. Μπράβο, Μπορεί να τις δούμε σε κάποια άλλα. ενώ κάποιες μπύρες που έχουν έντονη γεύση, μπορείς να καθίσεις, εγώ ας πούμε να τμίσω για παράδειγμα, άλλος να καπνίσει, άλλος να είναι στο μαγαζί, άλλος να γευτεί κάτι γκουρμέ και να πιει μια μπύρα με έντονη γεύση, γιατί δεν θέλει στην ουσία να πιει 2-3 μπύρες. Θέλει να πιει μία και Και να να του ευχαριστηθεί στη γεύση. Η Hefeweizen, αυτό το πρώτο στυλ της μπύρας και έτσι όπως είναι και έχεις δίκιο, όντως είναι μια μπύρα που θα την πιείς, ας πούμε, σαν ποτό. Δεν θα την Ναι. πιείς για να... Ούτε για να ξεδιψάσεις μέσα Ναι, στη κυρίως ζέστη. να ξεδιψάσεις. έτσι. Δεν την πίνεις για να ξεδιψάσεις. Μπράβο. Ούτε στο φαγητό γιατί θέλεις να πιεις Όχι, στο 3-4 φαγητό, μπύρες. εκεί διαφωνώ. Δεν θα πιεις τις 3-4 Αυτό μπύρες, ακριβώς λέω, ναι. αλλά θα την πιείς σαν συνοδευτικό, ένα ωραίο συνοδευτικό. Τώρα που πέρασε αρκετή ώρα από την άλλη μπύρα, τώρα καταλαβαίνω τη γεύση της. Είναι πολύ πιο ήπια. Αλλά την πίκρα την έχει πράγμα. Έχεις την πίκρα, η γεύση της είναι πιο καθαρή. Αν μπορέσω να το πω κάπως έτσι. Δηλαδή τώρα δεν κάνει sense το ότι λέω Ναι, καθαρή, αλλά είναι πιο ναι. καθαρή. Το άλλο Είναι στην πιο Βεργίνα έντονη, σου βγάζει και αυτή την μπανάνα, αυτά τα φρούτα δηλαδή. Κάτι σε πορτοκάλι, μπανάνα, κάτι τέτοιο μου βγάζει. Σε κάποια στιγμή έντονη, ας πούμε, έτσι. είναι πιο φρουτώδες, δεν το συζητάμε για Ναι. τη Βεργίνα.
Έτσι. Αλλά φοβάμαι ότι καμιά φορά ότι αυτή η έντονη γεύση ίσως καλύπτει άλλες γεύσεις. Γι' αυτό η Βεργίνα προφανώς θα θέλει και φαγητά με έντονες γεύσεις. Γιατί αλλιώς θα την καλύψει τελείως. Δηλαδή δεν είναι η κλασική μπύρα, θεωρείς ότι αυτή, ας Ναι. πούμε, Θα- ταιριάζει πιο πολύ με ένα Bradford, ας πούμε, γερμανικό, Ναι, το ναι, οποίο είναι ναι. πολύ Γιατί straight, ας πούμε, ναι, γεύση. ναι. Πολύ trademark και δεν Ναι. είναι... Δηλαδή τώρα τη Βεργίνα θα τη φανταζόμουν πιο πολύ με κρέας στο γκριλ, έτσι, ή με μπαχαρικά πολλά. Μπαχαρικά πολλά, ναι. Γιατί αλλιώς θα την καλύψει. Ενώ με αυτή την πύρα μπορείς να γευτείς και το τυρί. Και θα συμφωνήσω ότι η Paulaner είναι πολύ ωραία μαζί με και με τα τυριά και με το λουκάνικο. Είναι πιο ήπια, έτσι η γεύση της, δεν σε χτυπάει πάρα πολύ. Εγώ νομίζω, όπως σου είπα, ότι είναι λίγο πιο θολή. Παρόλο που αλλάζει το χρώμα, βγάζει κάτι πιο θολό η μπύρα, που σημαίνει ότι είναι πιο, δεν ξέρω, Πιο πολύ μαγιά να έχει, πιο πολύ ας πούμε. μαγιά. Πιο πολλά υλικά, ίσως να έχουν βάλει Ναι. κάποια υλικά διαφορετικά. Δεν βάζουν στις μπύρες, λογικά. Ξέρεις, το χρώμα καμιά φορά μπορεί να δίνεται και από αν είναι κάτι, πώς να σου το πω, λίγο πιο καβουρδισμένο, ψημένο. Δηλαδή δεν ξέρω και την κατεργασία που έχουν κάνει. Η αλήθεια είναι ότι δεν τελικά. γνωρίζω τίποτα. Γι' αυτό και η κριτική μας είναι από τα μάτια, ας πούμε, Καθαρά. του αρχάριου. Ναι, ναι, έτσι. ναι. Κανονικά δεν είμαστε οι δήμονες της μπύρας. Είμαστε αρχάριοι, οι οποίοι θέλουμε να δοκιμάσουμε ωραίες μπύρες και να τρώμε καλά φαγητά. Ναι, και φυσικά αν Μην το βλέπετε έτσι, αδύνατο, είναι καλοφαγάς. αν έχουν κάτι τα παιδιά να πούνε, κάτι που γνωρίζουν παραπάνω, μπορούν να το γράψουν, έτσι, στα comments. Ναι, στα comments μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε. Σε αυτό το επεισόδιο καλά είναι για αυτές τις δύο μπύρες, αν ξέρουν κάτι παραπάνω, Ναι. έτσι. Για να το γνωρίσουμε και στο επόμενο επεισόδιο ίσως να το αναφέρουμε και εμείς ή αν έχουμε κάνει κάποιο λάθος που δεν γνωρίζουμε κάποια πράγματα να τα... Που σίγουρα έχουμε κάνει κάποιο λάθος. Ναι. Εντάξει, παιδιά, και θα θέλαμε πάρα πολύ να μας διορθώσετε. Δεν είμαστε από αυτούς που είμαστε ισχυρογνώμονες όταν δεν ξέρουμε κάτι. Όταν ξέρουμε κάτι, είμαστε ισχυρογνώμονες. Αλλά επειδή είμαστε αρχάριοι στις μπύρες, τουλάχιστον εγώ, ο Θανάσης έχει πίνει πιο πολύ μπύρα από μένα. Είναι Ναι, σίγουρο. πίνω μπύρα. Ναι. Δεχόμαστε δηλαδή. Αλλά εμείς από τα μάτια του αρχάριου, ας πούμε, δοκιμάσαμε τις μπύρες και οι δύο μπύρες είναι πολύ καλές. Τελικά η Hefeweizen είναι μια μπύρα πολύ ωραία. Εγώ θα θεωρήσω, όπως θα ξαναπώ μάλλον, ότι η μπύρα αυτή δεν είναι καλοκαιρινή μπύρα. Είναι μια μπύρα εποχής αυτής της Ναι, εποχής. αυτής της εποχής. Έτσι φθινοπορεινή, ωραία, που κάνεις ένα τελευταίο barbecue ή πας σε ένα μπαράκι, ας πούμε, κλειστό. Κάπως Ναι, έτσι. ναι. Θανάση, έχεις να πεις κάτι? Εγώ πιστεύω ότι θα συνεχίσω αυτό το επεισόδιο γιατί πολύ απλά μου αρέσει να πίνω μπύρες. Λοιπόν, Θα κάνουμε και να ένα δοκιμάζω. after επεισόδιο. Και ένα after θα γίνεται αλλά ένα μήνα, ας πούμε, μετά από κάποια φάση, όπου θα πίνουμε και ποσότητα μπύρας για να δούμε τα αποτελέσματα της συγκεκριμένης μπύρας. Εντάξει, να είμαστε κοντά σε ένα Πλάκα νοσοκομείο. κάνω. Ναι. Λοιπόν, σας χαιρετάμε και ελπίζουμε να σας δούμε σύντομα, να μας δείτε μάλλον εσείς σύντομα, στο δεύτερο επεισόδιο, στο οποίο δεν ξέρουμε δηλαδή, αλλά δεν έχουμε καταλήξει ακόμη 100%. Λοιπόν, γεια σας και στην υγεία σας. Γεια σας.